Γεια σας. Άλλη μια εκπομπή σήμερα. Το Γκρι πάλι είναι κοντά σας. Είχα πει ότι ήθελα ιδιαίτερα να ξαναδώ έναν συγκεκριμένο άνθρωπο. Έναν άνθρωπο που πιστεύω ότι έχει προσφέρει πάρα πολύ συγκεκριμένα στον τόπο μας εδώ στην περιοχή της Κηφισιάς. Κηφισιά, Ερυθρέα, Εκάλη, Αδάμες, σε όλη αυτή την περιοχή. Είχα υποσχεθεί ότι θα ξανασυναντηθώ μαζί του και κρατάω την υπόσχεσή μου. Κύριε Κουρέπη, κυρία Αχιλλέα Κουρέπη, σήμερα είμαστε πάλι μαζί, όπως σας είχα υποσχεθεί. Καλησπέρα κύριε Σπύρινο, καλησπέρα. Ευχαριστώ για την δεύτερη εν σειρά πρόσκληση να τα πούμε στην εκπομπή σας. Χαρά μου. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε από το βασικό, αυτό το οποίο είχαμε δώσει ιδιαίτερη έμφαση και στην προηγούμενη συζήτηση που είχαμε. Ό,τι αφορά το αθλητικό κομμάτι στην περιοχή μας, το οποίο έχετε φτάσει σε κάποιο επίπεδο. Θα ήθελα να μας ξαναμιλήσετε γι' αυτό. Πρώτα θέλω λίγο, γιατί είναι μια αρκετά στεναχωρή μέρα για μένα, γιατί έφυγε ο Γιάννης Ιωαννίδης, ένας πάρα πολύ καλός φίλος. Και μια που μιλάμε για τον αθλητισμό, να μεταφέρουμε εδώ και τα συλληπιτήριά μας στην οικογένειά του, στη γυναίκα του, τη Γιούλα και στην κόρη τους. Ο Γιάννης ήταν ένας πολύ παλιός φίλος, συνυπήρξαμε και στην ΑΕΚ, όταν ήμουν στη διοίκηση του μπάσκετ το 1996 μέχρι το 1998. Δεθήκαμε πολύ, συνεργαστήκαμε πάρα πολύ καλά. Ο Γιάννης ήταν και ένας φιλόσοφος, αν ξέρετε, και ήταν και εραστής της τέχνης. Ήταν συλλέκτης πινάκων ζωγραφικής. Και μου έλεγε δύο πράγματα τα οποία θα τα πω, γιατί ίσως βοηθούν και στην ροή της κουβέντας. Το ένα που έλεγε ήταν, όταν σε κατηγορούν, πρέπει πάντα να ελέγχεις την πηγή από την οποία προέρχονται οι κατηγορίες. Πόσο αξιόπιστη είναι. Αν σε κατηγορεί ένας σοβαρός άνθρωπος, ο οποίος χαίρει εκτίμηση γενικότερα, πρέπει να αρχίσει να προβληματίζεσαι, γιατί υπάρχει κάποια βάση σε αυτά που σου λέει. Αν η πηγή από την οποία προέρχεται η κατηγορία είναι αναξιόπιστη, γράφει στα παλιά στα παπούτσια. Το δεύτερο που έλεγε, έλεγε και τα βουνά αλλάζουν. Το οποίο σημαίνει ότι δεν υπάρχει τίποτα στατικό στη ζωή, ούτε συνήθειες, ούτε τρόποι. Πάρα πολλά αλλάζουν με τον καιρό, με τις εμπειρίες και με την ηλικία, όπως μεγαλώνουμε, πολλές συνήθειές μας, αλλά και πολλές προοπτικές, πώς βλέπουμε τα πράγματα, πώς τα αναλύουμε και πώς τα τελικά εφαρμόζουμε στον καθημερινό μας βίο. Αυτά ως εισαγωγή. Να είναι καλά, καλό το ταξίδι. Καλό το ταξίδι. Στο αθλητισμό του Δήμου, η Κηφισιά, το είπαμε και την προηγούμενη φορά, είναι αθλητούπολη, έχει πάνω από 30 συλλόγους, οι οποίοι δραστηριοποιούνται σε πάρα πολλά αθλήματα. Υπάρχουν και σύλλογοι που έχουν και περισσότερα του ενός τμήματα. Πολλοί από αυτούς έχουν περισσότερα του ενός τμήματα. Διάφορα αθλήματα, λοιπόν. Ο Δήμος τους παρέχει τα εξής. Πρώτον, τους παρέχει τους δημοτικούς χώρους άθλησης. Εκεί κάνουν τις προπονήσεις τους και τους αγώνες τους. Δεύτερον, και εδώ είναι και η πιο, να σας το πω, δύσκολη ιστορία, το πώς θα μοιράσουμε τις ώρες προπόνησης. Γιατί όλοι θέλουν τις καλύτερες ώρες, τα καλύτερα γήπεδα και ούτω καθεξής. Τρώγονται και μεταξύ τους. Αυτός είναι ένας μεγάλος πονοκέφαλος πάντα. Το αντιμετωπίζουμε μια φορά τον χρόνο. Τρίτον, τους επιχορηγούμε. Ο Δήμος επιχορηγεί τα αθλητικά σωματεία που εδρεύουν σε αυτόν με πολύ μεγάλα ποσά. Άνω των 400.000 ευρώ ετησίως για το σύνολο των συλλόγων. Κάτι που παλιά, όταν εγώ ήμουν ενεργός στην ΑΕΚ, για παράδειγμα, από την οποία είχα υπηρετήσει παραγωγικά, δεν ίσχυε. Τότε υπήρχαν και οι Γενικοί Γραμματεία Αθλητισμού, αλλά και οι ομοσπονδίες, οι οποίες επιχορηγούσαν τα σωματεία μέλη τους. Τώρα πλέον, επειδή και πρώτων μνημονίων, αλλά με τη μεγάλη οικονομική κρίση, είχε στερέψει, να το πούμε έτσι, ο κρατικός κορβανάς, έπαψε να επιχορηγεί η Γενική Γραμματεία τις ομοσπονδίες και κατά συνέπεια οι ομοσπονδίες έπαψαν να επιχορηγούν τα σωματεία. Έρχεται λοιπόν εδώ ο Δήμος να υποκαταστήσει τις ομοσπονδίες. Και χρήματα τα οποία δίνουμε εμείς, που πολλές φορές τους δίναμε και πούλμαν, πληρώναμε δηλαδή μισθώναμε τα πούλμαν να μεταφέρουν τις ομάδες για τα παιχνίδια,
πέραν των επιχορηγήσεων, δηλαδή σε μετρητά, οποιαδήποτε άλλη ευκολία μπορούσαμε να τους παρέξουμε. Τους δίνουμε τη δυνατότητα να διαφημιστούν και να εισπράξουν ένα σοβαρό ποσοστό από τη διαφήμιση ελεύθερο σε δικούς μας αθλητικούς χώρους. Αυτά είναι ολίγης με τα σωματεία. Και βέβαια το τρίτο κομμάτι, γιατί είπαμε έχουμε τις εγκαταστάσεις, οι οποίες χρειάζονται βεβαίως μονίμως συντήρηση και επαύξηση και βελτίωση. Σε αυτό, συγγνώμη, σας διακόπτω λίγο. Σε αυτό ήθελα να σταθούμε λίγο, γιατί εγώ είδα να γίνονται πάρα πολύ μεγάλα, δηλαδή έχετε δώσει πολύ έργο. Είδα έργα τα οποία βρίσκονται σε εξέλιξη. Και ταυτόχρονα άκουσα από μια μερίδα ανθρώπων ότι βλέπουν μια στασιμότητα. Το θεωρώ λίγο άδικο, γιατί είδα στο Ζιρήνιο πάρα πολλά κομμάτια τα οποία βρίσκονται υποκατασκευή, δηλαδή μεγάλα έργα. Είδα έναν τάπητα τον οποίο λέγανε ότι έχουμε αφαιρέσει μια διαδρομή, να έχει μπει αυτή η διαδρομή ξανά, γιατί ήταν και το μεγάλο κατηγορό όλων ότι αφαιρέσατε μια διαδρομή από το τάπητα, και είδα και ένα γήπεδο το οποίο έχει μεγαλώσει. Ναι, έτσι είναι. Δεν θα το βρείτε. Θα πάω στο Ζιρήνιο, θα σας πω γενικά ότι δεν υπάρχει γήπεδο αυτή τη στιγμή, αθλητικός χώρος στον Δήμο, στον οποίο να μην υπάρχει ένα εργοτάξιο. Μιλώ για τα μεγάλα γήπεδα, δεν μιλώ για τα 15 γήπεδα τέννις που έχουμε. Έχω γυρίσει, τα έχω δει όλα. Λοιπόν, και γι' αυτό γίνεται η κουβέντα αυτή. Στην Ερυθρέα προστίθεται πτέρυγα γραφείων, γυμναστηρίων, αποδυτηρίων. Έχει ήδη τοποθετηθεί και αυτή τη στιγμή γίνονται οι τελευταίες ηλεκτρολογικές εγκαταστάσεις. Αυτό το Καλαϊτζής, το κλειστό γυμναστήριο μπάσκετ βόλεϊ της Νέας Ερυθρέας που σας είπα, παίζει ο Πανερυθραϊκός μπάσκετ βόλεϊ και Αμαζόνας. Στο γήπεδο του Πανερυθραϊκού, στο Βαρδαξής, που είναι το άλλο γήπεδο που έχει και γήπεδο ποδοσφαίρου, έχουμε ανακατασκευάσει το 5x5 και έχουμε ανακατασκευάσει με νέο παρκέ και το κλειστό προπονητήριο μπάσκετ βόλεϊ. Στο Ζιρήνιο, όπως προαναφέρεται, αυτή τη στιγμή φτιάχνουμε ένα ανοιχτό μπάσκετ προσωρινά μέχρι να βάλουμε τον μπαλόνι που έχει ανέβει ο διαγωνισμός. Σε λίγους μήνες θα το έχουμε. Για το Γυμναστικό Σύλλογο Κηφισιάς, το έχουμε ξαναπεί αυτό. Ναι. Και αυτή τη στιγμή, κατά 3/4 είναι έτοιμος ο έκτος εξωτερικός διάδρομος του Στίβου. Υπολείπεται ένα κομμάτι, το ανατολικό πέταλο, το οποίο το είδατε κι εσείς μόνος σας. Είναι αυτή τη στιγμή σε φάση εργοταξίου. Σε κάνα δίμηνο θα έχει τελειώσει και αυτό. Παράλληλα, έχει μεγαλώσει, για να γίνει αυτό έπρεπε να αφαιρέσουμε τον εσωτερικό διάδρομο. Έχει μεγαλώσει το γήπεδο του ποδοσφαίρου για να μπορεί η ομάδα να παίζει Super League 2. Και βεβαίως ανέβηκε τώρα και Super League 1. Λοιπόν, στο ΔΑΚ Πολιτεία, που υπάρχει ένα κλειστό μπάσκετ, βόλεϊ, φούτσαλ και handball, έχει γίνει πλήρης ανακατασκευή. Για πρώτη φορά απέκτησε παρκέ, δεν είχε ποτέ. Στο κολυμβητήριο έχει γίνει ανακατασκευή και του αντλιοστασίου και των αποδυτηρίων. Αυτή τη στιγμή δημοπρατείται ένας νέος υποσταθμός μετασχηματιστής μέσης τάσης για το ΔΑΚ Πολιτεία. Έχουμε παραγγείλει καινούργιους ανοξίδωτους βατήρες, μέσα τον Οκτώβριο θα τους έχουμε. Δεν υπάρχει μεγάλο γήπεδο που να μην είναι εργοτάξιο. Γιατί? Διότι πρώτον οι ανάγκες των συλλόγων αυξάνονται και βεβαίως αυξάνονται και οι σύλλογοι, όχι μόνο οι ανάγκες τους. Δεύτερον, όσο πάνε καλά αυτοί, τα παιδάκια που μαζεύουν στις ακαδημίες τους πολλαπλασιάζονται. Και τρίτον, γιατί οι εγκαταστάσεις μας είναι πάρα πολύ παλιές. Το Ζιρήνιο, για παράδειγμα, το παλιό κλειστό του Ζιρηνίου, που τώρα έχει μπει σε μια εργολαβία συντήρησης δημοτικών κτηρίων και θα ανακαινιστεί και αυτό, είναι 100 ετών. Ναι. Σχεδόν, 90. Το 1930 φτιάχτηκε. Λοιπόν, επομένως, είναι παλιά τα κτίρια, πρέπει να συντηρούνται συνέχεια. Δεν γίνεται να σταματάς. Δεν γίνεται να σταματάς. Η δικιά μου γενιά εκεί πέρα μεγάλωσε, ξέρω, είναι όντως παλιές εγκαταστάσεις. Λοιπόν, όποιος κάνει μια βόλτα θα τα διαπιστώσει όλα αυτά. Επομένως, δεν μας ακουμπάνε οι κατηγορίες της μορφής. Ναι. Δεν κάνουν τίποτα στον αθλητισμό. Και σας είπα και τη ρίση του Γιάννη Ιωαννίδη πιο πριν. Αυτό που μου κάνει μεγάλη εντύπωση είναι γιατί δεν μπαίνετε στη διαδικασία να λέτε και να δείχνετε στον κόσμο το τι πραγματικά συμβαίνει στο Δήμο Κηφισιάς. Δηλαδή, είναι έργα ουσίας, τα οποία θα μου πείτε δεν πρέπει να τα βλέπουνε. Ναι, πρέπει να τα βλέπουνε. Αλλά δεν παίρνουν καθημερινά όλοι οι Κηφισιώτες από τα συγκεκριμένα σημεία για να γνωρίζουν τι ακριβώς συμβαίνει. Ωραία.
Θα σας Γιατί πω το δεν εξής. μπαίνετε στη διαδικασία Θα σας πω το εξής. Πρώτον, υπάρχουν χιλιάδες παιδιά, υπάρχουν μερικές χιλιάδες παιδιών, δεν υπερβάλλω, κυριολεκτό, στις ακαδημίες των συλλόγων. Οι μεγάλοι σύλλογοι έχουν πάνω από 400-500 παιδιά ο καθένας. Μιλάμε για Δεύτερον, έχουμε τα προγράμματα του μαζικού αθλητισμού. Έχουμε επίσης περίπου, νομίζω, γύρω στους 1.500-2.000 δημότες, οι οποίοι συμμετέχουν στα δικά μας τα προγράμματα, άρα και αυτοί αθλούνται στις αθλητικές μας εγκαταστάσεις. Και θα πάω στην ουσία. Το πώς το βλέπει ο Δήμαρχος, το πώς το βλέπω κι εγώ. Αν ήμασταν διοίκηση μιας ανωνύμου εταιρείας, μιας πολυεθνικής και θέλαμε να παράξουμε ένα προϊόν και να το πουλήσουμε, θα αρχίζαμε να διαφημίζουμε τα ποιοτικά του χαρακτηριστικά, τη χρησιμότητά του, γιατί κάθε νοικοκυριό πρέπει να το έχει. Θα κάναμε και λίγο πιο καλό marketing, θα το φινίραμε και ωραία, του κάναμε ένα ωραίο finishing για να το βάλουμε στο ράφι του σούπερ μάρκετ να πάτε να το αγοράσετε. Και θα σας δημιουργήσουμε και την ανάγκη να πάτε να το αγοράσετε, γιατί χωρίς αυτό η ζωή σας δεν είναι καλή. Είμαστε όμως σε ένα Δήμο. Ο Δήμος έχει ένα κοινοφελή χαρακτήρα, εκ των πραγμάτων. Λοιπόν, ο σκοπός δεν είναι διαφημίσεις το έργο σου, ο σκοπός είναι να το κάνεις. Αν βγαίναμε έξω και δίναμε έμφαση στη διαφήμιση, στην προώθηση, στην επικοινωνία, δεν θα κάνουμε τη δουλειά μας, πολύ απλά. Αν βγαίναμε έξω να το φωνάξουμε στον κόσμο, ελάτε να δείτε τι κάναμε και είμαστε αυτοί και είμαστε καλοί και μας κατηγορούν καμιά φορά ότι δεν κυκλοφορούμε στον δρόμο, λέει δεν πίνουμε καφέδες με τους δημότες. Ο καφές είναι το χάσιμο χρόνο από τη δουλειά του γραφείου. Εμείς τρώμε πάρα πολλές ώρες μέσα στο γραφείο για να γίνουν τα έργα τα οποία βλέπετε εσείς στα γήπεδα. Τα έργα της οδοποιίας, τα έργα της ασφαλτόστρωσης, τα έργα της αποχέτευσης, τα έργα στα σχολεία. Ό,τι έργο βλέπετε, εν πάση περιπτώσει, προέρχεται από πολλά logistics που είναι από πίσω. Και τα logistics αυτά προϋποθέτουν κάποιους που δουλεύουν στα γραφεία τους για να σχεδιάσουν και να υλοποιήσουν αυτά που θέλουν να κάνουν. Άρα μιλάμε ότι εδώ πέρα έχουμε χάσει από το επικοινωνιακό για να προσθέσουμε μεγαλύτερη βάση. Να σας πω κάτι, ίσως πάσχουμε στο επικοινωνιακό. Πάσχουμε, το πάσχουμε. Αλλά δεν είναι αυτή η ουσία κατά την άποψή μας. Έτσι. Αλλά, δηλαδή, εντάξει, φρουφρού και αρώματα είναι πάρα πολύ εύκολο να λέμε. Η ουσία είναι πρέπει να κάνεις τη δουλειά. Έτσι. At the end of the day, όπως λέγανε οι Αμερικάνοι. Το τελευταίο δίμηνο-τρίμηνο έχω μπει στη διαδικασία να έρθω σε επαφή με αρκετούς ανθρώπους από το Δήμο και να δω ότι πραγματικά και παρόλο που περάσαμε μια πανδημία έχουν γίνει αρκετά έργα τα οποία οι Κηφισιώτες σε λίγο καιρό θα αρχίσουν να τα απολαμβάνουν ακόμα περισσότερα γιατί είναι και πολλά σε εξέλιξη. Λοιπόν, άρα καταλαβαίνω ακριβώς αυτό που λέτε. Θα ήθελα να μιλήσουμε για κάτι άλλο. Υπάρχει... Θέλετε να σας πω λίγο μερικά νούμερα για τα έργα μόνο ενδεικτικά. Ναι, ακούω. 167 δημοπρατήσεις αυτή την τετραετία με 2 χρόνια COVID μέσα. Ναι. 167 δημοπρατήσεις μικρών, μεσαίων, μεγάλων έργων και προμηθειών. Νούμερο, ναι. Μέσα σε αυτά, 138.000 τετραγωνικά μέτρα ασφαλτοστρώσεις. 19.000 τετραγωνικά μέτρα κατασκευή πεζοδρομίων. Όχι επισκευή, κατασκευή νέων πεζοδρομίων. Πεζοδρόμια που δεν υπήρχαν, όπως για παράδειγμα στα Ντοΐου. 36 χιλιόμετρα αγωγή αποχέτευσης. Πήραμε την ΕΚΑΛ το 2014 με 20%. Η ΕΚΑΛ, έτσι, που υποτίθεται, εγώ είμαι και Καλιώτης, όπως ξέρετε, έχω κάνει και 4 χρόνια αντιδήμαρχος ΕΚΑΛης. Η ΕΚΑΛ που υποτίθεται ότι είναι το εκλεκτό προάστιο της Ελλάδος, όχι μόνο της Κηφισιάς. Λοιπόν, και είχε 20% αποχέτευση. 20%. Το δικό μου σπίτι είχε συνδεθεί από το 1999, ήταν από τα πρώτα που είχαν συνδεθεί. Ναι. Από το 1999 λοιπόν μέχρι το 2014, 15 χρόνια, είχε συνδεθεί μόνο το 20%. Και σήμερα είμαστε σε ένα σημείο που είμαστε στο 70 με 80%. Άρα σε λίγο ολοκληρώνεται κι όλο. Το παράδοξο, ξαναλέω, η ΕΚΑΛ να μην έχει αποχέτευση. Λοιπόν, 53 ψηφιακές εφαρμογές μέσα στο COVID. Ναι. Να μην μιλήσουμε για άλλα νούμερα. Σας δίνω λίγο ενδεικτικά για να δείτε ότι όλα αυτά δεν γίνονται ως διαμαγείας. Και οι τηλεθεατές σας φαντάζομαι το αντιλαμβάνονται. Δεν γίνονται ως διαμαγείας, ούτε με ευχολόγια γίνονται, ούτε με το να μην δουλεύεις γίνονται.
Κάπου αλλού πήγατε να με πείτε και σας διέξω. Όχι. Ξέρω μάλιστα ότι η Κηφισιά σε θέματα τεχνολογίας και σε θέματα τα οποία αφορούν καινούργιες φάσεις, πώς να σας το πω, τεχνολογίας ή επιστημονικών ερευνών, πρωτοστατεί, έτσι. Βεβαίως. Καταρχάς έχουμε στο πρόγραμμα ένα πολύ μεγάλο ψηφιακό μετασχηματισμό. Έχουμε αντλήσει 2 εκατομμύρια ευρώ και είναι να δημοπρατηθούν έργα πάρα πολύ σύντομα για τον ψηφιακό μετασχηματισμό του Δήμου, ο οποίος δεν είναι μόνο εφαρμογές για την επικοινωνία του Δήμου με τον πολίτη, είναι μέχρι και τηλεϊατρική. Είναι μέχρι και έξυπνη άδευση, την οποία την έχουμε ήδη ξεκινήσει. Δηλαδή, είναι αισθητήρες οι οποίοι μπαίνουν στους κοινόχρηστους χώρους όπου υπάρχουν κήποι μέσα στο υπέδαφος και μέσα στο έδαφος, μάλλον το πιο σωστά, και διαπιστώνουν πότε χρειάζεται το κηπάκι αυτό πότισμα, για να μην σπαταλούμε νερό. Στην πολιτική προστασία έχουν μπει... Μεγάλο κομμάτι. Εδώ, ναι. Έχουν μπει αυτή τη στιγμή αισθητήρες πυρανίχνευσης στο Φασίδερι, στο δάσος Φασίδερι που πιάνει Εκάλη και Νέα Ερυθρέα και στο Κεφαλάρι. Αυτοί είναι αισθητήρες οι οποίοι μπαίνουν πάνω σε δέντρα και διαπιστώνουν την ύπαρξη καπνού, αλλά και την απότομη αύξηση της θερμοκρασίας και ειδοποιούν και την πυροσβεστική υπηρεσία και το control room του Δήμου για πυρκαγιές. Υπάρχει drone, το οποίο κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή. Είχε ξεκινήσει μια πρωτοβουλία ιδιαίτερα αξιέπαινη από κατοίκους της Εκάλης να πάρουν ένα drone για την Εκάλη. Βάλαμε κι εμείς άλλο ένα, το οποίο δεν ελέγχει μόνο την Εκάλη, ελέγχει όλο το Δήμο. Βεβαίως δεν πετάει πάνω από σπίτια, γιατί υπάρχουν και τα προσωπικά δεδομένα, πετάει μόνο πάνω από δασικές εκτάσεις. Αλλά μιλάμε για ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα, έτσι. Δηλαδή δεν γίνεται να γίνει κάτι περισσότερο. Μπορεί να κάνουμε κάτι περισσότερο. Πάντα κάτι μπορεί να γίνει. Τι να σας πω τώρα. Θα μπορούσαμε να κάναμε... είχαμε στόχο να κάνουμε 3 προπονητήρια. Δεν καταφέραμε να τα κάνουμε. Ξέρετε, δεν μπορείς να τα κάνεις όλα μαζί. Δηλαδή, είναι όμως το πλάνο για την επόμενη δημοτική περίοδο που θα είναι 5ετής, εφόσον πάλι μας εμπιστευτούν οι δημότες Κηφισιάς. Πάντα υπάρχουν πράγματα που μπορείς να κάνεις. Άλλωστε, δεν είναι ότι ξεκινάει η θητεία και λέμε εντάξει, τα κάναμε όλα την περασμένη, τώρα δεν έχουμε να κάνουμε τίποτα. Πάντα θα βρεις κάτι να κάνεις. Θέλουμε να κάνουμε ένα μεγάλο κέντρο πολιτισμού. Ο Δήμος μας είναι ένας πολύ ιδιαίτερα πολιτιστικός Δήμος. Εδώ έχουν ζήσει από τον πρώτο Αττικό Κομοδό που ήταν ο Μένανδρος ο Κηφισεύς. Έχουμε και την κεφαλή του στο σήμα του Δήμου, έτσι, στο έμβλημα του Δήμου είναι ο Μένανδρος. Ήταν ο Ηρώδης ο Αττικός. Έχουν ζήσει πάρα πολλοί πολιτικοί. Βενιζέλος, Μπενάκης, Δραγούμης, πάρα πολλοί κόσμος στην Κηφισιά. Ναι, ο Δήμος μας δείξε πάρα πολλοί λογοτέχνες. Εδώ ζούσε ο Γιώργος Δροσίνης. Εδώ έζησε τα τελευταία χρόνια και πέθανε ο Δημήτρης Βικέλας, ο πρώτος πρόεδρος της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής. Έχουμε μορφές ιστορίας και πολιτισμού πάμπολες. Και βεβαίως και έχουμε και πάρα πολλές πολιτιστικές εκδηλώσεις όλο τον χρόνο. Και τα Χριστούγεννα και το Φεστιβάλ Κηφισιάς και τα Μενάνδρια που είναι ο πιο σοβαρός. Και αθλητικές εκδηλώσεις έχετε πάρα πολλές. Η Άνοιξη Τεχνών, θεατρικά βραβεία, πάρα πολλές εκδηλώσεις. Χρειαζόμαστε όμως ένα κέντρο πολιτισμού. Και αυτή τη στιγμή διαπραγματευόμαστε με το Υπουργείο Εργασίας μία έκταση 12 στρεμμάτων στην κάτω Κηφισιά, κάτω από το τρένο. Έναν διατητή μου φυσικά, να το αγοράσουμε από τον πρώην ΟΑΕΔ, που υπάγεται στο Υπουργείο Εργασίας, για να μπορέσουμε να αναγείρουμε και ένα πολυκέντρο πολιτισμού που θα έχει πινακοθήκη και θεατρική σκηνή. Αυτό θα είναι υπέροχο έργο. Αλλά βεβαίως και αυτό, σας λέω, είναι και ένα μεγάλο έργο. Πρέπει να βρούμε και κάποια χρηματοδότηση σοβαρή μετά για την ανέγερση. Είναι βέβαια και πράγματα που η περιφέρεια τα ενισχύει. Πάντα θα υπάρχουν πράγματα να κάνουμε. Θα τη βρείτε την άκρη εσείς. Θέλω να πάμε σε κάτι το οποίο το ακούω πάρα πολύ συχνά και θα ήθελα να το συζητήσω λίγο μαζί σας. Αυτό που μου έκανε εντύπωση και θέλω να συνεχίσουμε λίγο πάνω σε αυτό είναι για την πολιτική προστασία. Κύριε Σπίνο, η πολιτική προστασία είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο και μεγάλο κομμάτι.
Καταρχάς, τα καιρικά φαινόμενα τα οποία πλέον βιώνουμε είναι ακραία. Είναι ασύμετρα, είναι εκτός των δυνατοτήτων ακόμα και της κρατικής, της κεντρικής πολιτικής προστασίας, πόσο μάλλον της περιφέρειας του Δήμου. Τα νερά τα οποία τρέχουν, εμείς είμαστε ένας Δήμος που είμαστε χτισμένος στους πρόποδες Πεντέλης. Τα νερά τα οποία κατεβαίνουν, οι όγκοι νερών είναι τεράστιοι. Δεν υπάρχουν πλέον τα δάση να τα αναχαιτήσουν, τα δέντρα να τα αναχαιτήσουν. Κατεβαίνουν κάτω και πλημμυρίζουν τον τόπο και ευτυχώς εμείς δεν είχαμε τις καταστροφές της Θεσσαλίας, έτσι. Ούτε τις καταστροφές της Μάνδρας πριν από μερικά χρόνια. Αλλά οι υφιστάμενες υποδομές, δηλαδή τα μεγάλα αντιπλημμυρικά που δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην περιοχή μας, αλλά και ακόμα και οι υπάρχοντες αγωγοί δεν επαρκούν για να διοχετεύσουν και να αποχετεύσουν τέτοιους όγκους νερού. Δηλαδή χρειάζονται πολύ ακριβές υποδομές, οι οποίες μόνο κρατικές μπορεί να είναι, ούτε καν περιφερειακές, για να μεγαλώσουν οι διατομές των αγωγών. Όσο περισσότερο νερό έχεις, τόσο πιο φαρδής πρέπει να είναι ο σωλήνας για να τον διοχετεύσεις. Όμως, ως προς την πολιτική προστασία τη δικιά μας του Δήμου, πρέπει να σας πω το εξής, και αυτό ας το σημειώσουν αυτοί που μας βλέπουν. Όταν παραλάβαμε την πολιτική προστασία από την διοίκηση του πρώην Δημάρχου, που τώρα εμφανίζεται να ξαναδιεκδικεί τον Δήμο με ένα νέο προσωπείο, με έναν καινούριο επικεφαλής, αλλά στην ουσία είναι όλοι αυτοί οι παλιοί, οι οποίοι έχουν κάνει μεταγραφή τώρα στη νέα παράταξη, είχαν αφήσει την πολιτική προστασία με έναν εργαζόμενο. Το 2014 υπήρχε ένας εργαζόμενος στην πολιτική προστασία. Το 2014 στο Δήμο Κηφισιάς υπήρχε ένας εργαζόμενος. Για την Κηφισιά, την Ερυθρέα και την Εκάλη υπήρχε ένας. Τώρα είναι 20. Έχουν οχήματα, έχουν μηχανήματα που δεν είχαν τότε. Έχουμε την δυνατότητα να έχουμε επιχειρησιακή επάρκεια με αυτούς τους 20, εφόσον τα φαινόμενα είναι διαχειρίσιμα. Αυτοί βγαίνουν έξω, αφού έχουν καθαρίσει όλα τα φρεάτια από τον Αύγουστο που ξεκινούν, που έχουμε 7.000 φρεάτια στο Δήμο, δεν λίγα. Αφού τα καθαρίσουν, μπαίνουν μέσα και καθαρίζουν τα δάση μας, μπαίνουν μέσα και καθαρίζουν ακόμα και ιδιωτικά οικόπεδα που τώρα πλέον, εδώ και 2 χρόνια, αποκτήσαμε το δικαίωμα να μπαίνουμε σε ιδιωτικές εκτάσεις, δεν το είχαμε πριν, δεν μας το έδινε ο νόμος. Και βεβαίως όταν υπάρχουν τα καιρικά φαινόμενα, είναι όλο το 24ωρο έξω στον δρόμο και ξανακαθαρίζουν τα φρεάτια, τα οποία είχαν καθαρίσει πριν την νεροποντή, διότι, όπως σας είπα, επειδή δεν υπάρχουν δέντρα να συγκρατήσουν τη φερτή ύλη, κατεβαίνει χώμα, ξύλα, φύλλα, λάσπη και ξαναβουλώνει το φρεάτιο σε ελάχιστα λεπτά. Μετά τις τελευταίες δυνατές βροχές που είχαμε, όντως ήταν ίσως η πρώτη φορά που είδα κλιμάκια του Δήμου να είναι έξω και να εργάζονται κάτω από πολύ κακές συνθήκες. Μου κάνει εντύπωση αυτό. Όντως έχει γίνει έργο πάνω σε αυτό το θέμα. Θέλω να σας κάνω μια τελευταία ερώτηση, γιατί το ακούω συνέχεια. Ακούω ότι ο Πρωθυπουργός της χώρας έχει δώσει χρήσμα σε κάποιον ο οποίος κατεβαίνει για να διεκδικήσει το Δήμο της Κηφισιάς και αυτό μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση, γιατί πίστευα ότι ο Πρωθυπουργός δεν έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία. Τι έχετε να απαντήσετε πάνω σε αυτό? Είναι απολύτως ψευδές. Ο Πρωθυπουργός έχει πει ότι δίνει χρήσμα στις 13 περιφέρειες και στους 3 μεγάλους δήμους, δηλαδή Αθήνα, Πειραιά, Θεσσαλονίκη. Είναι απολύτως ψευδές. Όμως η αντίπαλη παράταξη, η οποία διεκδικεί την διοίκηση του Δήμου, το έχει χρησιμοποιήσει αυτό ως καραμέλα για να πείσει πιθανόν κάποιους μη ιδιαίτερα σκεπτόμενους ψηφοφόρους της Νέας Δημοκρατίας ότι είναι η εκλεκτή παράταξη της κυβέρνησης. Αυτό είναι ψευδές, παρότι η αλήθεια είναι ότι έχω διαπιστώσει ότι υπάρχουν πάρα πολλοί και υπουργοί και βουλευτές κυβέρνησης, οι οποίοι έχουν εμπλακεί με κάποιον τρόπο, προφανώς επειδή τους έχει ζητηθεί από υποψηφίους της αντίπαλης παράταξης, να φωτογραφηθούν, να δώσουν ευχές κτλ. Για μένα αυτό είναι αδιανόητο. Θεωρώ ότι η τοπική αυτοδιοίκηση δεν πρέπει να έχει καμία σχέση με κυβερνήσεις. Ναι.
για να μπορέσει μετά να διεκδικήσει κιόλας πολλές φορές από τις κυβερνήσεις. Θεωρώ λοιπόν ότι η τοπική αυτοδιοίκηση πρέπει να είναι απολύτως ανεξάρτητη, απολύτως πολυσυλλεκτική και αξιοκρατική και δεν θα έπρεπε πολιτικοί να εμπλέκονται με τοπικές εκλογές, ιδιαίτερα αυτή τη στιγμή από χείλη πρωθυπουργού, επίσημα δηλαδή, δεν υπάρχει χρήσμα. Όμως, εδώ να θυμίσω ότι όλοι έχουμε μνήμη. Ναι, ισχύει. Ισχύει. Χαίρομαι πραγματικά που έχω απέναντί μου έναν άνθρωπο που δεν ζητάει από κανέναν βοήθεια ή στήριξη για να μπορέσει να αποδείξει ότι είναι ικανός να διοικήσει. Κύριε Σπίνο, οι μόνοι που ζητούν βοήθεια από άλλες πλευρές είναι αυτοί οι οποίοι δεν έχουν εμπιστοσύνη στις δυνάμεις τους και αυτοί οι οποίοι δεν έχουν αυτοπεποίθηση. Αυτές οι έννοιες μακριά από εμάς. Σας εύχομαι τα καλύτερα, τα αξίζετε, να πάνε όλα καλά. Χάρηκα που ήμασταν και σήμερα μαζί. Ευχαριστώ πολύ για τη δεύτερη ευγενική σας πρόσκληση. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Γεια σας.